παιδιά, σήμερα παίζουμε τώρα Battle Royale. Τώρα είναι το 2, έχω παίξει το Πούμε. Εδώ είναι εγώ και ο Μίλτος και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε Battle Royale. Victory Royale. Γεια σας παιδιά, είμαι και εγώ εδώ. Μου έκανε μια έκπληξη αδελφός μου και μου έκανε gift το Battle Pass. Βλέπετε έχουμε και οι δύο δασκηνά. Παναγιώτη, κοίταμε λίγο. Κοίταμε. Ναι, σε βλέπω. Να παιδιά, βλέπετε, σας αρέσει. Αν ναι, γράψτε στα comments. Και παιδιά, απλά θέλω να ξέρετε κάτι. Ούτε εγώ θα βάζουμε φωνές. Δώσε μου το κοκκόνο, έτσι μπράβο. Ούτε εγώ θα βάζουμε φωνές εμείς εδώ. Και θα μιλάμε σε τα βίντεο μας. Πω, τι πράσπου είμαι. Κάμψε με πυροβόλης και είχα στη ζωή. Ωραία, θα πέσουμε Mighty Midowns. Ωραίο μέρος. Παιδιά, αν θέλετε να βρείτε και τη μεριά μου που παίζω εγώ, γράψτε στα σχόλια και κάντε εγγραφή να φτάσουμε 10 subscribers και 10 likes αυτό το βίντεο και τότε θα σας δείξω το προφίλ μου. Θα τραβήξω βίντεο, θα σας δείχνω και την κάμερά μου για να παίζω. Έχω βρει ένα τέλειο πλάκι εγώ εδώ. Full damage. Α, δεν έχω full damage, πολύ ωραία. Εγώ δεν έκανα epic fan shotgun. Ναι, σ' ακούω Μίλτο. Μάγες πρώτο όπλο epic fan shotgun. Όσοι θέλετε να παίξετε μαζί μας, απλά μπορείτε να κάνετε μόνο ένα πράγμα. Γράψτε το όνομά σας. Καυτεύω το βίντεο, το όνομά σας στο Fortnite. Το nickname σας δηλαδή. Ναι. Και εμείς θα σας κάνουμε ad. Όπα, το δείξα. Πώς! Πέρασε μέσα από το build μου! Όπα! Έλα Μίλτο, το έχεις. Δεν το έχω. Πέρασε μέσα από το build μου, το πιστεύω. Ναι, μαγιές. Τώρα διαβάτε τη μεριά μου, το εγώ δεν ξέρω να στήσω. Θα αποφόξω εκεί πίσω. Εκεί πήξε ο αδελφός μου να μπορώ να παίξω και μπήκα. Μίλτο, τι λες να έρθεις λίγο σε μένα. Θέλω να πες να πάω. Έχεις 10 δευτερόλεπτα. Και είναι άτομα πίσω σου. Άτομα. Γρήγορα. Α, έχεις άτομα, ναι. Θα σε κάνω λίγο, συγγνώμη, δεν μπορώ. Όπα! Δεν. Δεν τελείωσε, μπερδεύτηκα. Συγγνώμη. Τι έγινε. Μάγκες μου, εδώ είμαι εγώ. Αν μπορούσατε να δείτε την κάμερά μου, θα εύκολα να μπορούσατε, απλά... Και σας είπα... Βάλε bandages. Περίμενε. Όπα, έχω βρει άτομα αυτά, δεν μπορώ. Άστα, χτίσε ένα μποξάκι και βάλε bandages. Πήγε από εκεί, πήγε να με κάνεις tribute. Θα σε βοηθήσω, αλήθεια. Περίμενε. Bandages να βάλω λίγο μισό. Ναι, κάνει τη δουλειά σου. Μάγκες αυτή τη στιγμή δεν είναι πολύ εύκολο επειδή δεν το έχω ξανακάνει. Το έχω κάνει αλλά ο αδελφός μου που παίζαμε split screen. Ερχόταν και μου παίρνει το χειριστήριο. Πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό το κάνω. Μετά από ποτέ το κάνω επειδή δεν το έχω ξανακάνει, σας το λέω. Χτίσε ένα μποξάκι. Όπα. Οροφή. Δεν ξέρω να χτίσω. Ωραία. Ο αδερφός μου, όπως βλέπετε, είναι λίγο καινούριος παίκτης. Δεν είναι κακός, αλλά... Δεν ξέρει να χτίζει. Ναι. Έλα, Μίλτο. Πάτα τον κύκλο. Θα περιμένεις.
Έλα λίγο ακόμα. Άτομο, λίγο ακόμα. Όχι, Δεν πειράζει, παιδιά. Παιδιά, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Part